Κάθε ομάδα, σαν βασικό στόχο, πρώτα απ' όλα έχει σαν στόχο, πέρα από το σκοπό της, να μην τελειθεί, να υπάρχει συνοχή, δηλαδή να είναι ενωμένη. Όπως λοιπόν ο περισσότερος στόχος, δηλαδή ο σκοπός που δημιουργεί την ομάδα, αν δεν θέλω να πω, εξακολουθεί να ισχύει ο λόγος που δημιουργεί την ομάδα, δηλαδή αν είναι μια ομάδα φιλάθλων, όσο υπάρχει ομάδα που πάει από κάτω, όσο μπορούν αυτοί οι υπάρχους και εκτός, δηλαδή ενισχύονται οι δεσμοί μελών όταν πάει καλά η ομάδα. Ή το πέντε απλά είναι τελεύοντας της ομάδας. Όταν λοιπόν ο στόχος είναι μπροστά μας και θέλουμε να το πετύχουμε, υπάρχει αγάπη μεταξύ των μελών της ομάδας. Ενισχύονται οι δεσμοί, η συνοχή όπως λέτε. Συνοχή λέγεται. Τα μέλη δηλαδή του κοινωνικού που παγούν σε κανόνες. Το ξέρω, δεν είναι τραβά. Πώς η συνοχή μιας κοινωνικής ομάδας. Πώς υπάρχει η συνοχή μιας κοινωνικής ομάδας. Τώρα η Ειρήνη διαβάζει 20 τώρα. Η συνοχή μιας κοινωνικής ομάδας. Δεν τραβά. Τώρα η Ειρήνη διαβάζει 20. Είναι 20 ερώτηση.